από στο κεφάλι. Γεια σας. Τραβάς μαζί. Φτιάξουμε δηλαδή μέσα σε μια στιγμή θα φτιάξουμε ένα σταλαγγύρι. Όπα. Δεν κάτσε, ρε. Πού είναι? Όχι. Αγώνες μου δεν. Παναγιώ. Δεν υπάρχει. Δεν υπάρχει. Παγώ τώρα, πώς στο όνομα. Παγώ τώρα. Αμά. Όλοι σου πάει φάκι. Πάει. Έχεις την κύριε. Δεν κατάλαβα. Δεν υπάρχει. Υπάρχει, άμα το βλέπεις εκεί υπάρχει. Κάτσε. Εδώ βλέπετε ότι κάνει κάτι. Να. Γιατί δεν έχει μέσα καθόλου κανένα κρύσταλλο. Αλλά δείτε λίγο όμως. Άμα ρίξουμε Κάτι τέτοιο θα κάνουμε και εδώ. Προσέξτε. Wow. Μπράβο σε όλους. Κρυστάλλο. Πάμε. Τι είναι αυτό? Τι είναι αυτό ρε φίλε? Ποια πάνω σου. Ζελαδάκια. Σταλαγμίτ. Το κάνουμε και να έτσι. Κάνουμε σχηματάκια. Κάνουμε στα είναι κερί. Δεν ακούω δεν είναι. Ξενά. Και από εκεί δεν βγαίνει τίποτα. Κάτσε ρε παιδί μου. Περιμένετε. Πέτυχε. Πάω. Μην πει κανένας μπροστά. Άμα κάτω στο αρχείο. Τώρα και τι να πω. Άμα κάτω στο Πάγουσα. Φοβερό. Μες πάνω, μες πάνω, μες πάνω. Πόσο.